μιλήσουμε, τα οποία δεν θα είναι και πολύ μεγάλα, γιατί πάρα πολλά τα μηνύματα τα οποία τα έλαβα, τα οποία με ρωτούσαν, μάλλον μου έλεγαν για ποιο θέμα θα ήθελα σήμερα να μιλήσουμε και γενικά για να μιλήσουμε. Ένα από τα μεγαλύτερα θέματα τα οποία μου ζήτησαν να μιλήσουμε είναι το θέμα της σύνταξης. Ας έρθουμε λίγο στο κομμάτι της σύνταξης. Βασικά η ερώτηση ήταν από τους πιο πολλούς, οι οποίοι μου το έθεσαν, είναι από τη στιγμή που έχουν αποφασίσει να φύγουν από την Γερμανία, από οποιαδήποτε χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τώρα προφανώς δεν αλλάζει κάποιος σε αυτό το κανόνα, αλλά αυτό που ισχύει τώρα στη Γερμανία να μιλήσουμε, τι γίνεται σε περίπτωση που κάποιος έχει αποφασίσει μόνιμα να γυρίσει στην Ελλάδα, στην πατρίδα του. Μπορεί να πάρει τα ένσημά του, όπως πιο πολλοί με ρωτάνε, να το πάρει μαζί του και να φύγει. Δεν θέλει τίποτα τη Γερμανία. Δεν θέλω τίποτα. Θέλω μόνο να πάρω τα χρήματά μου και να φύγω. Όχι. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Αυτό γινόταν κάποτε. Κάποιος φεύγοντας από τη Γερμανία ήθελε να σας πει ότι ξέρετε τι, φεύγω, θέλω να πάρω τα ένσημά μου, να φύγω από εδώ και να πάω στην Ελλάδα. Αυτό όμως αργότερα δημιουργούσε πάρα πολλά προβλήματα. Ποια ήταν τα προβλήματα τα οποία υπήρχαν? Αφού αποφάσισαν να ξαναγυρίσουν πίσω στην Γερμανία μετά από κάποιο διάστημα, δεν τους έφεραν τα χρήματα και ήθελαν κάποια οικονομική βοήθεια από το κράτος. Το κράτος το οποίο όμως δεν τους έδινε πλέον τίποτα. Γιατί είχαν πάρει τα χρήματά τους και είχαν φύγει από εδώ. Άρα αυτό σταμάτησε. Δεν γίνεται κάτι τέτοιο. Γίνεται μόνο σε μία περίπτωση. Αν κάποιος είναι, η εθνικότητά του δεν είναι Ευρωπαϊκής Ένωσης, μιας τρίτης χώρας, οποιαδήποτε είναι αυτή. Άρα δεν τα παίρνει και κατευθείαν. Πότε γίνεται, πότε επιτρέπεται να το πάρει? Βασικά πάει εδώ στην Renteversicherung και δηλώνει ότι θέλει να γυρίσει πίσω στην χώρα του. Ποια είναι η χώρα του? Οποιαδήποτε είναι η χώρα αυτή. Δηλώνει θέλει να φύγει. Πολύ ωραία. Διεύθυνση. Αφού θα μετακομίσει εκεί, θα δηλώσει τη διεύθυνσή του. Για 2 χρόνια πρέπει να δείξει ότι ζει πλέον εκεί στην χώρα μόνιμα. Και αφού το έχει δείξει αυτό και το έχει καταφέρει, τότε τα χρήματα από εδώ τα οποία έχουν μαζευτεί από τα χρόνια τα οποία τα συντάξιμα που λέμε που ήταν εδώ πέρα, έχει δικαίωμα να τα ζητήσει, να τα κάνει Auszahlen, να γίνει πληρωμή στην χώρα του. 2 χρόνια αφού το έχει μεταναστεύσει εκεί. Το οποίο βέβαια πάλι σε περίπτωση που ξαναγυρίσει στην Γερμανία θα έχει πάλι ακριβώς το ίδιο πρόβλημα όπως έχει και ένας Ευρωπαίος πολίτης που πιο πριν ήθελε να φύγει. Αυτό το ένα κομμάτι το οποίο θέλαμε να μιλήσουμε. Αξίζει? Όχι, γιατί δεν έχει σημασία σε ποια χώρα μένεις, σε ποια χώρα ζεις. Από τη στιγμή που έχεις αποφασίσει να φύγεις στη Γερμανία και κάποια στιγμή θα βγεις στη σύνταξή σου, η σύνταξη τη γερμανική δεν τη χάνεις, θα πληρωθείς εκείνη την κατάλληλη ώρα. Όταν έρθει, θα κάνεις τα χαρτιά σου. Έχω δουλέψει και 7 χρόνια, 8, 10, 15 χρόνια στο εξωτερικό στη Γερμανία. Άρα η σύνταξη της Γερμανίας θα πληρωθεί εκεί. Άρα το ερώτημα είναι, αξίζει κάποιος να πάρει τη σύνταξή του μαζί του κάτω? Δύσκολο να το απαντήσει κάποιος. Μιλάμε για εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ή όπως είπαμε στην Ευρώπη, στην Ελλάδα, αυτό δεν γίνεται, άρα δεν χρειάζεται καν να μιλάμε γι' αυτό. Αυτό ήταν το ένα θέμα το οποίο θέλαμε να αναπτύξουμε σήμερα. Kurz, πολύ σύντομο, γιατί δεν έχουμε και πάρα πολλά να πούμε. Ένα άλλο θέμα το οποίο σήμερα θα μιλήσουμε είναι το κομμάτι Schufa, τη αιρεσίας. Επειδή πάρα πολλοί μου λένε πώς μπορώ να ανεβάσω το σκορ μου, αυτό είναι το θέμα το οποίο θα μιλήσουμε σήμερα. Πώς μπορεί κάποιος να ανεβάσει το σκορ του στη Schufa. Κάποτε γινόταν, αφού γινόταν πάρα πολλές αναζητήσεις για κάποιο δάνειο, μια χρηματοδότηση τέλος πάντων στο ίντερνετ, έπεφτε πάρα πολύ το σκορ. Αυτό πλέον δεν γίνεται, δηλαδή το σκορ δεν πέφτει από αυτό. Το σκορ συνήθως πέφτει από λάθος χειρισμούς του δικούς μας. Παράδειγμα, έχουμε αργήσει, έχουμε αφήσει κάποια πράγματα απλήρωτα, έρχονται μάλλον και από ίνκασο, διάφορα αυτά, τα οποία σίγουρα επηρεάζουν το σκορ μας, ναι. Έχουμε αφήσει κάποια πράγματα απλήρωτα, έρχονται μάλλον και από ίνκασο, διάφορα αυτά, τα οποία σίγουρα επηρεάζουν το σκορ μας, ναι. Να περάσει κάποιο διάστημα το οποίο θα έχουμε πληρώσει ένα X ποσό το οποίο θα μας έχει δυνατότητα πάλι να ανεβάσουμε το σκορ μας, ναι.
δεν έχει σημασία πόσα δάνεια είναι αυτά που έχει κάποιος. Το θέμα είναι κατά πόσο είναι φερέγγιος στις πληρωμές του. Άρα, από τη στιγμή που πληρώνει τα δάνειά του, δεν υπάρχει τόσο μεγάλο πρόβλημα αν έχει δάνεια. Αλλά από τη στιγμή που πήρε κάποιος δάνειο, το σκορ του αυτόματα πέφτει. Σιγά σιγά θέλει χρόνο για να το ανεβάσει αυτό ξανά, μέχρι να φτάσει σε ένα σημείο το σκορ του πάλι να είναι επαρκές. Το σκορ στην σούφα βέβαια δεν επηρεάζει, δηλαδή δεν εμφανίζει κάποιον αν είναι μαυρισμένος που λέμε, δηλαδή έχει χρέη, το δάνειο δεν είναι χρέος. Αλλά για ποιο πρόβλημα θέλω μεγαλύτερο σκορ στη σούφα? Επηρεάζει κατά πάρα πολύ το να πάω να ζητήσω ένα καινούριο δάνειο. Όταν το σκορ μου στην σούφα είναι χαμηλά, ναι, αυτό σημαίνει ότι δεν θα μπορώ να πάρω δάνειο με χαμηλό επιτόκιο. Αυτό είναι και ο λόγος για ποιο λόγο θέλουμε να έχουμε ένα πολύ καλό σκορ στην σούφα. Μας δίνει δυνατότητα για να έχουμε μια καλύτερη αντιμετώπιση από τις τράπεζες, άρα είμαστε φερέγγιοι. Επίσης, κάποιοι που λένε έχω πάρα πολύ καλό σκορ, πήγα, ζήτησα ένα δάνειο και δεν μου το δώσανε. Συνήθως η αιτία δεν έχει να κάνει με το σκορ, έχει να κάνει με το ότι αυτός ο άνθρωπος δεν έχει ποτέ πάρει τίποτα. Λέει, μα εγώ δεν έχω τίποτα. Ναι, ούτε αυτό είναι καλό. Όταν κάποιος δεν έχει ούτε σύνδεση, ούτε τίποτα δεν έχει στο δικό του όνομα, δεν έχει προσπαθήσει ποτέ να κάνει έστω μια μικρή χρηματοδότηση κτλ. Για τις τράπεζες είναι ο Αλμπέρτος ένας άγνωστος, ο οποίος ήρθε ξαφνικά, ενώ ζει τόσα χρόνια στη Γερμανία, ας το πούμε έτσι, ή είναι τόσα χρόνια εδώ πέρα, και θέλει ξαφνικά θέλει να πάρει ένα ποσό 40-50 χιλιάδων. Αλλά δεν έχει προϊστορία από πίσω του Άλμπερτος για να γνωρίζει η τράπεζα αν αυτός είναι φερέγγιος στις πληρωμές του. Άρα δεν θα μου το δώσει λογικά το δάνειο, ή θα μου το δώσει, αλλά όχι το ποσό το οποίο θέλω. Θα είναι ένα πολύ μικρότερο ποσό με σκοπό να δείξω αν εγώ μπορώ να το πληρώνω. Άρα, από τη στιγμή που θα έχω καταφέρει να το αποπληρώσω, μπορεί να μην χρειαστεί, λογικά δεν θα χρειαστεί να το αποπληρώσω μέχρι το τέλος, αλλά μετά από κάποιο διάστημα, 8, 10, ένα χρόνο, θα μπορώ να ζητήσω ένα καινούριο δάνειο, μεγαλύτερο ποσό, το οποίο θα μου δώσει τη δυνατότητα πλέον με καλύτερους όρους και να διαπραγματευτώ. Ναι. Τώρα, τι άλλο μπορώ να κάνω για να ανεβάσω το σκορ μου? Να προσπαθήσω να μην αφήνω να έρχονται για προειδοποιήσεις από τράπεζες, από τον οποιοδήποτε τον οποίο θα μου δημιουργήσει πρόβλημα στο σκορ μου στην σούφα. Τι άλλο θα μπορούσα να κάνω για να ανεβάσω το σκορ μου? Μπορεί να φαίνεται λίγο αστείο αυτό, αλλά αν δεν έχω κάνει ποτέ κάτι, θα ήταν καλό να κάνω έστω μια σύνδεση, κάτι να κάνω στο δικό μου όνομα με σκοπό να μπορέσω να ανεβάσω το σκορ μου. Άρα θα δείξω δηλαδή το ότι είμαι λίγο φερέγγιος σε αυτό το οποίο έχω πάρει και τους δίνει δυνατότητα να με εμπιστευτούν. Χρειάζεται οπωσδήποτε να είναι ένα δάνειο. Προσέξτε, υπάρχει αυτό το κομμάτι το λίγο το δύσκολο με το κομμάτι δάνειο. Έχω κάποιον ο οποίος, παράδειγμα, έχει πάρει μια συσκευή από το MediaMarkt, ας το πούμε έτσι, το οποίο αυτή τη συσκευή που έχει πάρει το MediaMarkt, το οποίο έχει μια αξία 250 ευρώ, το έχει κάνει 10 άτοκες δόσεις, γιατί του δίνει αυτή τη δυνατότητα η MediaMarkt. Μέχρι εδώ όλα καλά. Το πρόβλημα το οποίο όμως έρχεται και είναι μετά για αντιμετώπιση είναι από τη στιγμή που εγώ πήγα να πάρω μια συσκευή που ήταν για 250 ευρώ και το έκανα 10 άτοκες δόσεις, γιατί ήταν άτοκα και λέω γιατί να με πιέσω. Πώς μπορεί να δεχτεί μια τράπεζα αργότερα όταν εγώ θα πάω και θα τους πω ότι θέλω να πάρω ένα δάνειο το οποίο η δόση βγαίνει 700 ευρώ το μήνα, ενώ τα 250 δεν τα πλήρωσα κατευθείαν, αλλά τα έκανα χρηματοδότηση. Μιλάμε όταν την ίδια στιγμή πάω να τα κάνω αυτό, έτσι. Τώρα, επειδή πλέον όλες οι τράπεζες σχεδόν συνεργάζονται με κάποια εταιρεία και το κάνουν, αν γίνεται ή όχι, γίνεται οπωσδήποτε να πάρουμε μια χρηματοδότηση, αλλά πάρα πολύ, ακόμα και αυτά τα 20-25 ευρώ τα οποία εμείς τα πληρώνουμε άτοκα, γιατί θεωρούνται δάνεια, μην το ξεχνάμε, άσχετο αν εμείς το ακούμε σαν με 0% επιτόκιο, είναι μια χρηματοδότηση, είναι ένα δάνειο, άρα αυτό σημαίνει ότι η τράπεζα, η καινούρια η οποία θέλει να μας δώσει το δάνειο, έχει μετρήσει το πόσα χρήματα μπορώ να διαθέσω εγώ, ο Αλμπέρτος,
αυτό είναι και το ποσό το οποίο είναι το τελικό το οποίο θεωρεί η τράπεζα. Άρα, λογικά θα μου ζητήσει να κλείσει το υπάρχον δάνειο, την χρηματοδότηση αυτή την οποία έχω κάνει. Δεν αντιμετωπίζω το ίδιο πρόβλημα αν έχω ένα δάνειο ήδη και μετά πάω, παράδειγμα, επειδή αυτό που μου το ρωτάνε πάρα πολύ, τι γίνεται σε περίπτωση που θέλω μετά να πάρω ένα αμάξι. Εδώ έχει να κάνει με το ποια τράπεζα συνεργάζεται το συγκεκριμένο auto house. Πώς λέγεται στα ελληνικά. Το κατάστημα που πουλάει τα αυτοκίνητα, το auto house. Ναι. Προσέξτε, σε αυτή την περίπτωση είναι λίγο διαφορετικά. Η τράπεζα συνεχίζει να έχει το πάνω χέρι. Δηλαδή, έχω πάρει το αμάξι, μου έχουν δώσει, αφού έχει γίνει η χρηματοδότηση, έχει γίνει δεκτή, παρόλο που είχα δάνειο, μου έχουν δώσει τα χαρτιά και μου λένε: ωραία, πήγαινε και δήλωσε το αμάξι. Πάω, δηλώνω το αμάξι, φέρνω τα χαρτιά πίσω, το μεγάλο brief του αυτοκινήτου, δηλαδή το μεγάλο χαρτί του αυτοκινήτου. Αφού το έχω δώσει στα χέρια τους, τότε μου δίνουν τα κλειδιά. Τι έχει σε αυτή την περίπτωση η τράπεζα? Έχει την ασφάλεια του αυτοκίνητου. Άρα, αν εγώ αύριο δεν πληρώσω για κάποιον λόγο αυτό το αμάξι, επειδή δεν είναι δυνατό να το πληρώσω, τι θα κάνει η τράπεζα? Θα μου πάρει πίσω το αμάξι και θα μου φορτώσει και χρέη τα οποία θα έρθουν αφού δεν κατάφερα να πληρώσω. Στην ουσία θα βγω χαμένος από αυτή τη διαδικασία. Άρα και αυτό θέλει λίγο σκέψη. Αν θέλω να μπω σε μια διαδικασία να δημιουργήσω χρέη πάνω μου, τα οποία δεν θα μπορώ να πληρώσω. Το δάνειο του αυτοκίνητου συνήθως πολλές φορές είναι και με πολύ χαμηλό επιτόκιο. Άρα, αν το δάνειο το οποίο θέλω να πάρω είναι μόνο και μόνο για να μπορέσω εγώ να πάρω ένα καλύτερο επιτόκιο, για σχεδόν αμάξι θα παίρνα, είναι καλύτερο να πάμε κατευθείαν στην αγορά ενός αμαξιού, το οποίο θα είναι από ένα auto house, το οποίο θα μας δώσει δυνατότητα να είναι και το επιτόκιο χαμηλότερο. Όπως γνωρίζετε, επειδή έρχονται οι ερωτήσεις συνέχεια και δεν προλαβαίνω να τα απαντάω και όλα, επειδή πάρα πολλοί με ρωτάνε και το ονόματός μου μιλάς ελληνικά, αλλά το επίθετό σου, είμαι κατά το ημίση Αρμένιος, έτσι. Μιλάω πολλές γλώσσες, αρμενικά, ρώσικα, ελληνικά, αγγλικά, γερμανικά. Κάποια στιγμή θα γίνει και το live και σε άλλες γλώσσες που μπορώ να βοηθήσω και άλλα άτομα. Για αρχή έχουμε επικεντρωθεί λίγο στα ελληνικά, γιατί το μεγαλύτερο κοινό μου, ας το πούμε έτσι, είναι ένα κοινό Ελλήνων. Θα επανέλθω όμως και για τους άλλους. Τώρα, στο κομμάτι Σούφα, για να το τελειώνουμε, το τρίτο πλαίσιο για σήμερα, και για σήμερα θα τελειώσουμε, είναι τι γίνεται σε περίπτωση που είχα ένα χρέος και το έχω αποπληρώσει πλέον το χρέος, όχι μέσω πτώχευσης, μέσω ενός εξοδικαστικού διακανονισμού. Φαινομενικά για το αρχικό διάστημα φαίνεται ότι έχω ένα πρόβλημα μέσα στη Σούφα μου, στον Τηρεσία. Τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση? Προσέξτε. Πάμε πάλι στην ασφάλεια του αυτοκινήτου. Αφού έχει περάσει το εξάμηνο, γιατί ο νόμος του εξοδικαστικού διακανονισμού στην Γερμανία στηρίζεται πάνω στο νόμο της πτώχευσης, έτσι. Μετά τους 6-7 μήνες φαίνεται στην Σούφα ότι πλέον δεν υπάρχουν άλλα χρέη. Τα παλιά χρέη έχουν τακτοποιηθεί την τάδε ημερομηνία. Έχω πελάτη το οποίο μετά από 1,5 τώρα χρόνο, κοντά 2 χρόνια είναι, που έχουν περάσει από τότε που έχει ξεχρεώσει, παρήγγειλε μια Σούφα. Στη Σούφα έγραφε ότι είναι positive, δηλαδή ήταν καθαρός. Τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση? Μπορώ να πάρω ένα δάνειο? Δάνειο να πάρω πολύ λίγο δύσκολα, ειδικά αν δεν έχω άλλο ειδικά και το εισόδημά μου δεν μου φτάνει. Ένα δάνειο όμως αυτοκινήτου λογικά θα μπορέσω να πάρω. Εξαρτάται από το εισόδημα το οποίο έχω βέβαια, αλλά λογικά θα μπορέσω να σηκώσω ένα δάνειο αυτοκινήτου από ένα auto house, μια αντιπροσωπεία. Γιατί? Πάμε πάλι στην ασφάλεια του αυτοκινήτου. Υπάρχει η ασφάλεια του αυτοκινήτου. Δηλαδή, έχω έναν καλό μισθό, είχα χρέη τα οποία έχω ξεχρεώσει. Για την τράπεζα μπορεί να μην είμαι όφερέγγιος, αλλά έχω δείξει ότι έχω ξεχρεώσει τα χρέη τα οποία είχα
Και τώρα, βάσει του εισοδήματος το οποίο έχω, μου δίνει τη δυνατότητα η εκάστοτε τράπεζα που συνεργάζεται η αντιπροσωπεία, το Auto House, να μου δώσει ένα δάνειο αυτοκινήτου, αφού θα έχει και το πάνω χέρι ως προς το αν πληρώσω ή όχι. Θα πληρώσω, όλα καλά, το αυτοκίνητο μου ανήκει, δεν θα το πληρώσω, το επόμενο διάστημα θα έρθει κάποιος και θα μου πάρει το αμάξι πίσω και θα έχω δημιουργήσει και άλλα χρέη. Αυτό ήταν το θέμα το οποίο θέλαμε να αναπτύξουμε σήμερα. Γράψτε μου στα σχόλια, γράψτε μου ένα μήνυμα ποιο είναι το θέμα για το οποίο θα θέλατε να μιλήσουμε την επόμενη φορά στο επόμενο live. Ευχαριστώ.